Να τη φωτιά, να τη. Εντάξει, την πιάσαμε, την πιάσαμε. Πού είσαι, Άγγελε? Παναγιώτη, για μίλα εκεί, πώς πάρουμε κανένα από την άλλη μεριά. Μπράβο ρε, μπράβο, Άγγελε, εκεί να μην φύγει, μπράβο. Εκεί να μην φύγει πέρα ρε καθόλου. Και πιο κάτω, έχεις άλλο σωλήνα και πιο κάτω. Εμείς είμαστε εδώ πέρα. Έχει κάνει δουλίτσα βλέπω. Αλλά εντάξει, εδώ την προλάβαμε, ευτυχώς εδώ την προλάβαμε. Αλλά κάπου υπάρχει μέτωπο και πιο πάνω τώρα. Όχι ρε φίλε. Βάλε. Χαμηλά παιδιά, να μας περάσει. 25-52 δώσε νερό. Δώσε την αντιβέρκη. Πω, μάγκας. Μέχρι και ουράνιο τόξο βγήκε.